just to wish everybody a Merry Christmas and a Happy New Year and lots of studying until the end of June. Happy New Year. Εύχομαι σε όλο τον κόσμο καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα και καλή χρονιά και ειδικά στους μαθητές του φροντιστηρίου μας, του μέλλον φυσικά, καλή πρόοδο και καλή σταδιοδρομία σε ό,τι θα κάνουν στη ζωή τους. Ευχαριστώ. Εύχομαι στους μαθητές του φροντιστηρίου μας μια πολύ καλή χρονιά και σε όλο τον κόσμο μια πολύ καλή χρονιά. Καλή πρόοδο, ευτυχία, υγεία πάνω απ' όλα και μόνο ό,τι καλύτερο υπάρχει. Η διεύθυνση του Κέντρου Ξενοδοχείων Μέλλον και εγώ προσωπικά ο Διευθυντής Σπουδών εύχομαι σε όλους τους μαθητές καλά Χριστούγεννα, ευτυχισμένες οικογενειακές στιγμές, λίγη ξεκούραση και ένα ευτυχισμένο 2012 42 Ιανουάριο.